αλλιώς. Τι γίνεται? Είναι κανείς εδώ, δεν είναι? Πάμε. Πάμε γερά και δυνατά. Λοιπόν, τι να κάνω τώρα, να τα πω τώρα, να τα πω μετά, δεν ξέρω κι εγώ τι να κάνω. Πρώτη φορά live. Είπα να κάνω κάτι για να βγάλω τον επιούσιον, διότι καλά υπεραιρέοντα κατάσταση η θλιβερή που περνάμε όλοι. Αλλά κάπως πρέπει και να επιβιώσουμε. Εσείς που θα με δείτε, μπορείτε να πάρετε ιδέες για το πώς θα φορέσετε τα ρούχα που ήδη έχετε ή προτάσεις πώς σας τα κάνω εγώ. Τα αγόρια μπορούν να πάρουν για τα κορίτσια τους. Πάρτε κανένα ρούχο για τα κορίτσια σας. Πέρασε και η γιορτή της μητέρας, τα έχω κάνει τέλος πάντων, της γυναίκας, αλλά οκ. Λοιπόν, για να δούμε τι γίνεται. Έλα, μπαίνουνε. Μπείτε βρε παιδιά. Να μου γράφετε διάφορα, έτσι. Να με κράξετε κιόλας αν δείτε ότι δεν τα λέω καλά. Έχω εδώ το κορίτσι που θα μεταδίδει τι λέτε. Θα γελάσουμε πολύ σήμερα. Λοιπόν, να αρχίσουμε με μία μικρή επίδειξη μόδας. Που θα μιλάω εγώ, θα βγαίνουν και τα κορίτσια. Τα νούμερα που έχω στα ρούχα είναι small, είναι medium, είναι small, large, extra large. Θα δείτε και το σωματότυπο των κοριτσιών που θα τα φοράνε. Θα σας λέω αν είναι μοναδικά ή όχι, θα σας λέω και τιμές. Και ο Θεός βοηθός. Πάμε. Γεια, έλα Μέρη κουμπάρα. Μέρη κουμπάρα. Εντάξει. Κρατάει χρόνια αυτή η κολόνια. Από τα πρώτα κομμάτια της συλλογής. Εσύ στη συλλογή. Ωραία. Φοράει ένα πολύ ωραίο παντελόνι, βαμβακερό τζιν. Θα σας το δείξω κι εγώ εδώ τώρα, για να μπορέσετε να δείτε τη λεπτομέρειά του. Έχει ωραία χρυσά κουμπιά εδώ. Μπορείτε να το βάλετε όλες τις ώρες άνετα. Και τη το έχω σετάρει με ένα εξαιρετικό σατέν πουκάμισο, με χρυσά κουμπάκια που ταιριάζει με αυτό του παντελονιού. Είναι άνετο, ευαέρο και ευήλιο. Έχει εδώ κάνει ένα πολύ εξαιρετικό δέσιμο. Είναι ένας κόμπος σταθερός που του δίνει λίγο έναν αέρα και κρύβει και τα πάντα. Είναι τέλειο. Και έχει και τρομερή υφή. Είναι σαν να σας αγγίζει βελούδο. Δυνατά. Βελούδο. Ναι. Πάμε, συνεχίζουμε. Τώρα θα σου δείξω την Κατερίνα, η οποία φοράει ρούχα να πάει βόλτα στο Θησίο, ας πούμε. Έτσι. Φοράει ένα παντελόνι τζιν καταπληκτικό, σε ίσια γραμμή με ξέφτη κάτω. Είναι πάρα πολύ μαλακό. Για πες τα Κατερίνα εσύ. Ένα πάρα πολύ ωραίο πουλοβράκι ανάλαφρο. Λοιπόν, και από πάνω έχουμε βάλει ένα πάρα πολύ ωραίο κόμπερ και φανάκι, το οποίο είναι διπλής όψεως παρακαλώ. Και το φουλαράκι μας, το οποίο το βάζετε όπως εσείς θέλετε και είναι σούπερ. Λοιπόν, να σας πω ότι για τις αγορές που θα κάνετε και θα είναι πάνω από 50 ευρώ, τα φουλάρια, όχι μόνο αν τα δείτε φορεμένα αλλά και όχι, θα σας τα κάνω δώρο. Επίσης θα είναι δωρεάν τα μεταφορικά. Έτσι, για το καλό της ημέρας. Οπότε συντονιστείτε. Θα σας λέω και τιμές. Το τζιν εδώ, το τζιν του παντελόνι είναι στα 28 ευρώ, η μπλούζα στα 18, το μπουφανάκι, το οποίο φοριέται και από τις δύο πλευρές, είναι double fass, είναι βαμβακερό μέσα, σε γκρι και σε πάρα πολύ ωραίο για αυτή την εποχή. αντιανεμικό. Είναι στα 29 ευρώ. Το σύνολο που βλέπετε είναι στα 74. Τώρα μπορεί κάποιο κομμάτι να σας αρέσει και να μην το θέλετε συνδυασμένο με αυτό, να θέλετε να το συνδυάσετε με κάτι άλλο. Οκ, θα το βρούμε στην πορεία. Πάμε. Γεια, έλα, Πολίνα. Πολίνα η Νταρντάνα εδώ, έτσι. Θεάχρονη. Πάμε πάνω λάρτς. Ναι. Λοιπόν, εδώ είμαστε στο large. Φοράει μια πολύ ωραία παντελώνα animal.
Μπλούζα animal που συνδυάζεται πολύ ωραία με την παντελώνα, γιατί τα διαφορετικά animal είναι πολύ μόδα, έχουν ξεπεραστεί πάρα πολλά από αυτά που ξέραμε. Και από πάνω πολύ ωραία πλεκτή ζακετούλα που θα τη βάλεις τώρα την άνοιξη να τρέχει στους αγρούς. Θα σας πω τις τιμές. Και το πουλοβεράκι μου είναι αυτό του βουτύρου. Του βουτύρου. Είναι βουτυρένιο κι αυτό. Είναι βουτυρένια. Ναι. Λοιπόν, η παντελώνα είναι στα 17 ευρώ. Η μπλούζα που είναι εξαιρετική ποιότητα και πολύ μαλακό είναι στα 23 και η ζακέτα είναι στα 25. Μάνι είναι 65. Οκ, μια χαρά είσαι. Επόμενος σταθμός δεν έχουμε. Δεν είναι έτοιμα τα κορίτσια. Θα συνεχίσω εγώ λοιπόν. Εδώ έχουμε δύο μπλουζίτσες πάρα πολύ ωραίες. Σε λεπτό που θα μπορέσεις να τις βάλεις με αυτό το τζινάκι, να τις συνδυάσεις ανετότατα τώρα την άνοιξη. Οι μπλούζες είναι στα 18 ευρώ και το παντελόνι, το οποίο βγαίνει σε νούμερα αρκετά, έχω δηλαδή, είναι στα 29 ευρώ. Οπότε είναι μια πολύ ωραία ιδέα έτσι, για τώρα που έχει διάνοιξη και θα τα βρεις και μπροστά σου το φθινόπωρο. Εννοείται, γιατί αυτή την εποχή ψωνίζουμε με ρούχα που θα τα έχουμε μπροστά μας και το φθινόπωρο. Έλα κουμπάρα Μέρη. Μέρη κουμπάρα. Φοράει δερματίνη παντελώνα σε γραμμή Α που μπορείς να την πεις ότι μοιάζει και με φούστα. Πουκάμισο πουά από πάνω, πάρα πολύ ωραίο, το οποίο έχει ένα δέσιμο εδώ και είναι σατέν. Για γυρνά και πίσω να δούμε την εφαρμογή του. Δεν δείχνει τίποτα, είναι εξαιρετικό. Και η τιμή της παντελώνας του πουκαμίσου είναι στα 39 ευρώ και της παντελώνας είναι στα 29. Οπότε σύνολο 68 ευρουδάκια. Δεν είναι πολλά. Ούτε 69. Ούτε 69. 69 είναι και ένα νούμερο περίεργο, παιδί μου. Εντάξει. Έλα Κατερίνα. Η Κατερίνα φοράει ένα φορεματάκι το οποίο είναι αμάνικο, μπορείς να το βάλεις ας πούμε και όλο το καλοκαίρι, μπορείς να το φορέσεις και με τους ώμους έξω, πάνε μαζί με το μπλουζάκι, αυτά τα δύο. Έχει ωραία γραμματάκια, είναι νεανικούλη, τσαχπινούλη. Είναι πάρα πολύ ωραίο, είναι ρηπάκι. Είναι ρηπάκι, δεν τσιμπάει, είναι πάρα πολύ ωραίο. Λοιπόν, για αυτή την εποχή μπορείς να κατεβάσεις και λίγο, αν θέλεις, εδώ τους ώμους και βγαίνει απ' έξω τα τυραντάκια από το φόρεμα. Μπράβο, Κατερίνα. Και είναι πάρα πολύ ωραίο για την καθημερινή σας. Είμαι και λίγο σεξι. Με 29 ευρώ σε μέγεθος small medium είστε και λίγο σεξι. Τι είναι 29 ευρώ, τίποτα. Πάρα πολύ ωραίο. Πάρα πολύ ωραίο. Θα σας δείξω τώρα κάποια μπλουζάκια, απλά λιτάκια πέριτα, τα οποία είναι στα 18 ευρώ, σε πολύ ωραία χρώματα. Είναι βουτυρένια κι αυτά, αυτό που λέμε. Συνδυάζονται εύκολα και μπορούν να φορεθούν από εδώ και πέρα με ό,τι θέλεις, γιατί είναι πολύ λεπτά και πολύ άνετα. Για πάμε Πολίνα. Και το βαρύ πυροβολικό μας. Ιδέα. Το large. Large, αλλά είσαι και ένα πόσο είσαι ύψος. 1,75. Να πάω να πεθάνω εγώ που έχω γίνει τώρα από τα γεράματα, 1,58 ρε φίλε. Έπαιρνα στη φοράς. Ένα υπέροχο φόρεμα, υπέροχη ποιότητα. Καλά, για το τζάκι δεν το συζητάμε. Η ζώνη όπως βλέπεις μπορεί και χύμα. Γιατί χωρίς τη ζώνη είναι ένα άνετο φόρεμα. Δηλαδή σε μυζιά είναι όλο με κουμπάκια. Και σχίσιμο, το ανοίγεις όσο θέλεις βέβαια. Και με αρβιλάκι. Και με σιγεράκι και με αρβιλάκι και με ό,τι θέλεις. Το φόρεμα είναι μόνο στα 26 ευρώ και το μπουφάν είναι στα 69, σύνολο 95. Εντάξει, ψυχραιμία, αυτό θα το έχεις όλο το για χρόνια και αυτό θα το φοράς χειμώνα, καλοκαίρι, άνοιξη. Έλεος. Με όλες τις εποχές. Όλες τις εποχές. Πάρα πολύ. Το ίδιο φόρεμα που φοράει η Πολίνα, υπάρχει και σε αυτό το χρώμα, στο κόκκινο δηλαδή, με ροζαλί το χρώμα του μέανδρου και μπορείς να το συνδυάσεις ανάλογα.
και υπάρχει και σε Animal. Θέλω να σας πω για το Animal ότι μην το φοβάστε καθόλου, διότι το Animal θα συνεχιστεί όλο το καλοκαίρι και του χρόνου το χειμώνα. Ήδη δεν ξέρω αν έχετε δει, βγαίνουν ανοιξιάτικα και καλοκαιρινά ρούχα σε Animal αποχρώσεις και παπούτσια πολύ Animal φέτος. Οπότε μπέζ καφέ είναι οι νούμερο 1 προτάσεις για φέτος από την Άνοιξη και μετά. Οπότε το φορά συνέχεια. Και είπαμε ότι αυτό είναι στην τιμή των 26 ευρώ. Ρωτάει μια κυρία εδώ, η Σόφη Μάρκ, Ναι. το κουστούμι που φοράς, αν υπάρχει σε πόσα χρώματα υπάρχει και αν έχεις μεγάλα μεγέθη. Το κουστούμι που φοράω είναι μοναδικό, είναι το τελευταίο, είναι στα 95 ευρώ. Πάρε μέγεθος από μένα, Σόφη, που με ξέρεις πως είμαι. Large ας πούμε, όχι, medium large είμαι εγώ. Αυτά. Κουστούμια πολλά θα έχουμε τώρα την Άνοιξη που θα κάνουμε το επόμενο live που θα είναι με καινούργια ρούχα. Ευχαριστώ, Σόφη. Γεια, Λαμερή. Για πες μας τι φοράς. Φοράω την ζακετάρα, όχι τη ζακέτα, είναι καταπληκτική, έχει τέλεια εφαρμογή, συνδυάζεται με τα πάντα και από μέσα Μιαου. ένα ωραιότατο μαύρο μπλουζάκι, ένα καταπληκτικό μαύρο παντελόνι, η τσαχπινιά μας γιατί που πας χωρίς τσαχπινιά. Ναι, πού πας χωρίς τσαχπινιά, ρε παιδί μου. Πού πας χωρίς τσαχπινιά. Τι άλλο θέλετε. Να ξαναπώ, γιατί όσοι μπήκατε στην αρχή, δεν ξέρω αν μπήκατε την αρχή και τα ακούσατε, για τις αγορές πάνω από 50 ευρώ, τα φουλάρια είναι δώρο. Καλά και 48 να είναι η αγορά, πάλι δεν θα σας το κάνω, άντε γιατί είμαι καλό κορίτσι. Εντάξει, να σας πω τις τιμές στο ρούχο που φοράει η Μέρη. Η μπλούζα είναι στα 28 ευρώ, είναι large extra large, δηλαδή παίρνει νούμερο, μέχρι και 56 νούμερο είναι ανετότατη, είναι δωρεκτή και από κάτω έχει και διαφάνεια, οπότε καλύπτει γενικώς. Δεν είναι αυτό το 56. Όχι, εσύ είσαι στο 52. Όχι, να τα λέμε και όπως είναι. Το παντελόνι είναι στα 29 ευρώ και η ζακέτα είναι μόνο 29 ευρώ. 86 ευρώ το σύνολο και το φουλάρι το παίρνεις δώρο από μένα. Βλέπω μία σεξι γυναίκα και έρχεται. Wow. Κατερίνα. Φοράω ένα καταπληκτικό φόρεμα, πάρα πολύ ωραία ποιότητα. Τι το πάρεις εσύ, δεν το πάρουν πελάτες, έτσι. Μήπως το πάρω εγώ, Δεν λέω. ξέρω τι θα κάνεις. Έχει πάρα πολύ ωραίο μαλακό ύφασμα. Μπορεί να το συνδυάσει ακόμα και στην ισχυράκια. Εγώ το φοράω τώρα με τις γόβες μου. Μπορεί να βάλεις ένα τζάκετ από πάνω, βράδυ και να βγεις. Είναι φανταστικό. Το φουλάρι, αν σ' αρέσει, διαφορετικά το βγάζεις. Ή Κατεβάζεις κάτω του σώμα και το κάνεις λίγο. Προσέξτε, αν θες να το κάνεις ακόμα πιο νιάου, ρε παιδί μου. Είναι παιδιά φανταστικό. Πραγματικά το νιώθεις πάρα πολύ ωραία πάνω σου. Το φουλάρι αυτό είναι ένα double fast φουλάρι, πάρα πολύ ωραίο. Το οποίο το έδεσα έτσι, δεν ήξερα να το δέσω. Εγώ δηλαδή θα το έδινα κόμπο γραβάτας εδώ, αλλά δεν ξέρω. Δεν ξέρω να Ο δένω καθένας το κόμπους βάζει γραβάτας, ας το πούμε, φοράει εντάξει. όπως θέλει. Το φόρεμα είναι στα 28 ευρώ μόνο. Δεν διαφανίζει, είναι είναι small, πάρα πολύ ωραίο. medium, δεν διαφανίζει ένα τηλεφωνάκι. Δεν πειράζει. Εντάξει, δεν Σε τι πειράζει. χρώματα βγαίνει αυτό, Μάγδα? Αυτό βγαίνει κόκκινο και μαύρο. Κόκκινο και μαύρο. Και το κόκκινο είναι καταπληκτικό. Το κόκκινο είναι το άλικο, το κόκκινο είναι πάρα πολύ ωραίο. Για πάμε τώρα, τι να σας δείξω τώρα. Θα σας δείξω ένα ροχαλάκι τώρα, πάρα πολύ ωραίο, ένα σετάκι. Λοιπόν, δερματίνη, βερμούδα, πάρα πολύ ωραία. Της έχω βάλει μια εξαιρετική ζώνη, σε χρώμα άσπρο σπασμένο και από πάνω έχω ένα πολύ ωραίο pullover, το οποίο είναι κοτόν. Έχει ασημή επίστρωση, πάει τέλεια και τα δύο, για σκέψου το λιγάκι έτσι φορεμένο, με τα δύο. Και η τιμή του είναι, κάτσε γιατί έχω και τα χαρτιά μου, το παιδί μου. Στα 22 είναι το pullover, η βερμούδα είναι 2 ευρώ,
είναι η ζώνη, η οποία είναι ελάστιχο και έχει λεπτομέρειες, πολύ ωραία εγγράφα και λεπτομέρειες animal. Κάποιος με αγαπάει πολύ και με παίρνει τηλέφωνα. Ναι, ποιος Τι να είναι να κάνω. του πούμε ότι γιατί δεν είναι στο live. Στο live γιατί δεν έχει live. Σας δείχνω άλλο ένα. Παντελόνι δερματίνη, κλασικό παντελόνι δερματίνη, το οποίο στενεύει κάτω. Το έχω συνδυάσει με αυτή την πολύ ωραία μπλούζα και επειδή είναι άνοιξη, μπορείς να το βάλεις και με αυτήν επίσης, να διαλέξεις ποιο από τα δύο σου αρέσει. Οι μπλούζες αυτές είναι στα 26 ευρώ και στα 29 είναι το παντελόνι. Το παντελόνι είναι medium large, έχει ελαστικότητα δερματίνη όπως ξέρετε. Αυτά είναι one size και είναι μέχρι 48-50 και τα δύο κάνουν άνετα. Για πάμε Πολίνα! Εντάξει, έτσι. Το δίπλωσα να δείτε ότι δεν είναι το τυγρέ της μπλούζας, είναι το ίδιο το σακάκι, το μπολερό, έχει από μέσα, δείτε τη διαφορά στα μανίκια μου, που μπορείς να το γυρίσεις να κάνει και αυτή τη τζαχπινιά. Νιάου. Λοιπόν, φοράει ένα πολύ ωραίο παντελόνι Πολίνα, το οποίο έχει τσέπες, Λάστιχο στη λαστιχάκι μέση. πίσω, ανετότατο. Μία μπλούζα η οποία είναι αυτές που τις τραβάμε, παιδί μου, και μακρύνω από τη μία φορά. Από τη μία μεριά έχει μια ωραία τσαχπινιά. Έχει τσεπούλα δερματίνη. Μπορείς να τη φορέσεις πάρα πολύ ωραία και με κολλάνε αυτή την μπλούζα δερματίνη. Και από πάνω αυτό το υπέροχο σακάκι το ανοιξιάτικο. Και εδώ έχουμε συνδυασμό δύο η ίδια print, διαφορετικό μέγεθος. Οπότε είμαστε ok. Θα σας πω και τις τιμές. Το παντελονάκι είναι στα 22 ευρώ. Η μπλούζα είναι στα 28. Το ζακετάκι είναι στα 32. Σύνολο 82. Καπιτονέ. Καπιτονέ παρακαλώ. Καπιτονέ, παρακαλώ. Έτσι, και με εσωτερικά είναι πεντεδημένο Με το τυγρέ ίδιο, με το τυγρέ του. του μανικιού που σας έδειξα. Μάγδα, μπορείς να μας πεις σε παρακαλώ η βερμούδα η άσπρη πόσο έχει ξανά, Θα ρωτάει πούμε η κυρία ξανά, ναι, Σόφη. η βερμούδα η άσπρη, καθίστε, θα στρώσω που θα πάει. Λοιπόν, η βερμούδα η άσπρη είναι στα 32 ευρώ. 22 ήταν το pullover και η ζώνη 8 ευρώ. Τέλεια, ευχαριστούμε πολύ. Έρχεται μία κουκουλοφόρος βλέπω. Η Μέρη κουκουλοφόρος. Άμα βρέξει λίγο, φοράς. Γυναίκα μυστήριο. Ναι, βέβαια. Φοράς. Βγάζεις την κούκουλα, παίρνεις και αέρα. Είναι μια καταπληκτική ζακέτα. Όλα καταπληκτικά τα βρήκες. Μα είναι, νιάου. Τι να κάνουμε. Από μέσα φοράω ένα σατέν πουκάμισο. Ξεχάστε αυτά που ξέρετε ότι τα πουκάμισα τα σατέν τα φοράμε το βράδυ. Τα φοράμε όλη μέρα. Ακριβώς. Με ένα καταπληκτικό παντελόνι κολάν. Κάνει και ένα τύπου, πώς το λένε αυτό, Animal, στις αποχρώσεις του γκρι. Θα σας το δείξω αυτό το παντελονάκι να το δείτε καλύτερα. Βγαίνει από το 1 μέχρι το 3. Είναι πάρα πολύ καλό και εφαρμόζει τέλεια ακόμα και για μεγάλα νούμερα και για σώματα που έχουν λίγο κυλίτσα, γιατί έχει τα λάστιχα εδώ, είναι ψηλόμεσο αρκετά και κρατάει. Είναι πάρα πολύ ωραίο και πολύ... Το νιώθεις πάρα πολύ άνετα. Βγαίνει από το νούμερο 1 έως το νούμερο 3 και καλύπτει από 48 έως 54 προς 56 είναι ok. Το πουκάμισο είναι extra large, είναι ένα νούμερο και η ζακέτα είναι νούμερο 2 που σημαίνει 48, 50, 52 και 54 είναι ok. Θα σας πω και τις τιμές. Αυτό το έπρεπε να το κόψω, δεν είναι ωραίο. Ζακέτα λέω. Λοιπόν, η μπλούζα είναι στα 28, στα 27 ευρώ είναι το πουκάμισο, το παντελόνι είναι στα 29 και η ζακέτα είναι στα 28. Σύνολο και φουλάρι βέβαια μαζί, δώρο που είπαμε, 84 ευρώ. Ποια άλλη έχει σειρά τώρα. Τώρα έρχεται ο μαύρος καβαλάρης. Λοιπόν, φοράω ένα μαύρο παντελόνι.
Ναι, σε πάρα πολύ ωραίο όμως ύφασμα. Πολύ ωραία το οποίο ποιότητα. δεν τσαλακώνει. Δεν τσιμπάει, δεν τσαλακώνει. Έχει λαστιχάκι πίσω. Για άνεση. Ένα πάρα πολύ ωραίο τρυπητό τώρα ανοιξιάτικο φλωράκι με μανικάκι λίγο καμπανίτσα. Και από πάνω ένα πουκάμισο το οποίο μπορεί να το παρέσει σαν ζακέτα, σαν πουκάμισο. Όπως θέλεις, Όπως θέλεις. Πάρα πολύ ωραία δερματίνη, ποιότητα, δεν γυαλίζει πολύ, μπορείς να κάνεις τα νομικά και να τα γυρίσεις. Είναι και πολύ μαλακή δερματίνη. Πάρα πολύ καλή ποιότητα. Εγώ το φοράω τώρα με γόβες, μπορείτε να το φέρετε με σνίκες, ό,τι θέλετε. Ωραία. Είναι πάρα πολύ Το ωραία. παντελόνι είναι μπάγκι και είναι αυτό το τελευταίο τύπου παντελόνι που βγήκε, που έχει εδώ τη στραβή ραφή και μπορείς να το βάλεις και όλο το καλοκαίρι γιατί Είναι ανάλαφρο, είναι πολύ ανάλαφρο το υφάσμα. το υφασματάκι του. Και πολύ μαλακό. Το παντελόνι είναι στα 29, η μπλούζα είναι στα 18 και το πουκάμισο είναι στα 29. Σύνολο, ξέχασα να το υπολογίσω. Κάντε το μόνοι σας ή άμα αυτό γράψτε μου και θα σας πω. Πάρα πολύ ωραίο σήμερα. Ωραίο, Πάρα πολύ ωραίο. Ωραία. Εδώ θα σου δείξω ότι το μαύρο πουκάμισο βγαίνει και σε καφέ, σε medium και σε large, σε καφέ δερματίνη, που μπορείς να το συνδυάσεις και με ρούχα που σου έχω δείξει πριν, θα δεις στην πορεία. Και όπως είπαμε, είναι στην τιμή των 29 ευρώ. Θέλω να σας δείξω άλλο ένα σετάκι με δερματίνη, μια και είμαστε στις δερματίνες τώρα. Έχουμε πιάσει τις δερματίνες. Είναι παντελώνα, κροπ, δερματίνη, σε νούμερο large. Από μέσα της έχω βάλει αυτή την πολύ ωραία μπλούζα, που είναι σαν μπλεχτό νήμα φλός. Και από πάνω της έχω βάλει αυτό το πολύ ωραίο αδιάβροχο. Άνοιξε είναι ρε παιδί μου, μια βροχή θα σε πιάσει. Έτσι δεν είναι. Οπότε μπορείς άνετα να βγεις να πας να κάνεις τη βόλτα σου. Θα σου πω και τις τιμούλες τώρα, για να ξέρεις. Στα 29 ευρώ είναι η παντελώνα. Στα 24 είναι η μπλούζα και το μπουφανάκι είναι στα 27. Ξαναδέστα γιατί αξίζει τον κόπο. Είναι πολύ καλές ποιότητες, έτσι. Ωραία. Να σας δείξω όλο ένα με δερματίνες. Για να ξεμπερδέψουμε. Λοιπόν, είναι η ίδια παντελώνα σε νούμερο medium. Την έχω βάλει με αυτή την μπλούζα η οποία είναι στα 24 ευρώ ή της έχω κάνει έναν άλλο πολύ πιο ιδιαίτερο συνδυασμό με αυτό το μπλουζάκι από μέσα και από πάνω αυτή την υπέροχη ζακετούλα που είναι φλός και έχει πολύ ωραία σημεί κουμπάκια. Τα φοράς, θες και ένα σημεί σου κρίκο και έφυγες. Τσαρπινιά το μαντίλι που είναι στις αποχρώσεις στις ίδιες και μπορείς να το κάνεις ό,τι θες παιδί μου. Τα μαντίλια είναι για πολλές χρήσεις, δεν είναι μόνο για να μας ομοφαίνουνε. Μπορείς να τα κάνεις ό,τι θες. Θα σας πω και τις τιμές. Η μπλούζα, αυτή που είδαμε πριν, η μπέζ, είναι στα 28. Στα 36 είναι η ζακέτα. Το παντελόνι είπαμε ότι είναι στα 28. Σύνολο 81 ή 88 ανάλογα ποια μπλούζα θα πάρεις. Το μαντίλι φυσικά δώρο. Για πάμε να δω τώρα ποια είναι. Ποια έχει σειρά τώρα. Ποια θα πάει η βόλτα τώρα. Πού θα πας εσύ. Πού θα πας εσύ έτσι ντυμένη, πες μας. Εγώ πάω για ένα ποτό Ναι. στον πύργο μας, στον Πειραιά, εξαιρετικά, σας προσκαλώ, αλλά με αυτό το ντύσιμο. Και σπορ, αλλά και με το τακουνάκι μου. Τι θέλεις, τι το θες το τακούνι δύο μέτρα γυναίκα. Τι να πούμε κι εμείς που έχουμε τον πόνο Να είμαι μας. όμοια με τον πύργο που σας είπα για να δούμε τον ουρανό σύστημα. Φοράει τζιν φούστα, η οποία έχει αυτό το πολύ ωραίο άνοιγμα μπροστά. Είναι πολύ σικάτο και ιδιαίτερο χωρίς να φαίνονται πολλά εδώ. Έχει πολύ ωραία εφαρμογή και τσεπούλες. Από πάνω έχει βάλει αυτό το πολύ ωραίο άνετο πουκαμισάκι, το οποίο εσύ μπορείς να το φανταστείς και με άλλα σου ρούχα και μία κοτόν σακετούλα. Μακριά, καλύπτει. Τι να καλύψεις, όπως έχεις τίποτα σαν καλύψει. Έχει και εγώ κάτι. Εντάξει, ναι. Είναι τα μυστικά μου. Μιαου. Ο
Οπότε πάμε να σας πω τις τιμούλες. Παράτησε γιατί θέλω λίγο ότι δεν έχω στρώσει ακόμα. Τζίνι φούστα. Να σας δείξω το πλεκτό. Μπράβο. Η τζίνι φούστα είναι στα 24 ευρώ μόνο με την έκπτωση. Το πουκάμισο είναι 22 και η ζακέτα είναι στα 28. Η οποία φούστα είναι 60, ελαστική. 68, 70, 74. Εντάξει. Η φούστα είναι ελαστική. Είναι ελαστική, παίρνει Την το έχω άλλο. σε όλα τα νούμερα. Βγαίνει από small μέχρι 2 extra large. Οπότε φαντάσου τι. Που εγώ φοράω large, αλλά αυτή είναι το medium. Οπότε με παίρνει. Ναι, έχει Φαντάσου ελαστικότητα πόσο πολύ με παίρνει δική. ακόμα, ναι. Η κυρία Ουρανία Χριστάκη λέει Μάγδα δείξε πάλι λίγο το φόρεμα. Ουρανία Χριστάκη, σ' αγαπώ και στο δείχνω. Ποιο θέλεις, αυτό που φόραγε η Πολίνα. Αυτό που φόραγε η Πολίνα, αυτό στο άλλο χρώμα. Να υποθέσω ότι θέλεις. Έτσι δεν είναι. Είναι μέσα πεταμένο τώρα το άλλο. Θα στο στείλω μετά σε φωτογραφία. Αλλά είναι αυτό το ίδιο φόρεμα που φόραγε η Πολίνα. Εντάξει. Λοιπόν, για πάμε. Α, ήρθε γρήγορα. Είναι αστέρια εδώ τα κορίτσια μου. Αυτό είναι το χρώμα του. Είναι ένα πολύ ωραίο λαδοπράσινο. Μπεζίζει και έχει το μέανδρο. Τον αγαπημένο μας μέανδρο, έτσι ξέρεις εσύ. Τα έχουμε πει αυτά περί μέανδρων και τα λοιπά, Εσύ πώς θα κάνεις και κοσμήματα με το μέανδρο. Και την επόμενη φορά να δείξουμε εσένα με το φόρεμα και το μέανδρο σκουλαρίκι βράχει όλη γλυκιά μου Ουρανία. Ράνια, εγώ σε ξέρω τι Ουρανία, φιλιά. Ποια είναι έτοιμη, κουμπάρα Μέρη, για έλα κουμπάρα Μέρη. Εντάξει, το σκέτσο της μας σκοτώνει όλες, έτσι. Εντάξει. Μια καταπληκτική πασμίνα. Άντε. Ωραίο, μαλακό. Νιάου. Τι φοράς από μέσα. Ένα μαύρο, ωραιότατο φόρεμα. Έχει και κάτι έτσι εδώ λιγάκι να λαμπυρίζει. Έχει περίεργο μήκος, είναι κοντένει στα πλαϊνά και μπροστά κάνει λίγο σαν μύτη. Έχει, εδώ έχει ραφή και φάρδος, οπότε κλέβει τα πάντα εδώ στην επίμαχη περιοχή μας. Και φορεμένη με την πασμίνα είναι εντάξει, ό,τι πρέπει για τώρα. Και άμα πάτε καμιά βόλτα με τον καλό σας και πιάσει έτσι λίγο δροσούλα, του παίρνετε και μια ωραία Σωστό, γαρίτσα σωστό. και την ζεσταίνετε. Σωστό. Ωραία, το φόρεμα είναι στα 28 ευρώ και η ΕΣΑΠΑ είναι στα 16. Τι πληρώνεις φίλε, 44 ευρώ και τα δύο. Φιλάκια, μερουλά. Έρχεται η Κατερίνα τώρα. Είναι ένας περίεργος συνδυασμός. Μία πολύ ωραία φούστα. Πάρα πολύ ωραία φούστα. Πάρα πολύ ωραία φούστα. Έχει λαστιχάκι εδώ που μπορείς να την αυξομοιώσεις από μέσα. Έχει το φιωγκάκι εδώ. Λοιπόν, Δένει εδώ δηλαδή. δένει και από μέσα έχει λαστιχάκι το οποίο μπορείς να το αυξομοιώσεις. Λοιπόν, από πάνω Να το προσαρμόσεις δηλαδή στη μέση σου. Ακριβώς. Εγώ ήθελα να παίξουμε λίγο και να σας πω, το βάλαμε για να σας πω το εξής, ότι μπορούμε να φοράμε μαύρο, ας πούμε, ένα μακό με μια στάμπα, ό,τι μας αρέσει, και μπορούμε στις ίδιες αποχρώσεις να βάλουμε και ένα εμπριμέ από πάνω. Γιατί όπως είπαμε τα πράγματα έχουν αλλάξει, μπορούμε να κάνουμε και λίγο και το κέφι μας με πράγματα που ούτε καν τα είχαμε φανταστεί, ας πούμε, ότι θα μπορούσαμε να τα συνδυάσουμε. Το πουκάμισο μπορεί να το βάλει μέσα, μπορεί να το βάλει μόνο με το πουκάμισο, Μπορεί να το δέσεις. μπορεί να το δέσει έτσι. Μπορεί τέλος πάντων να κάνει ό,τι θέλει. Το κάμισο είναι πάρα πολύ ωραίο, Ναι, πολύ είναι- ωραίο ύφασμα, πάρα είναι πολύ βισκόζι. ωραίο. Είναι βισκοζάκι. Είναι βισκοζάκι. Αν Είναι θέλεις μπορείς να τη βάλεις και ακριβώς έτσι με Ναι. Με ό,τι άλλο θέλεις. πίσω. Μπορείς να το βάλεις, να τη βάλεις και με αυτό το πουκάμισο, αν θέλεις, Πάρα πολύ ωραίο. ή με αυτό το πουκάμισο. Που είναι Για πάμε, μαύρο λιτεριέ πουκαμισάκι, όλα είναι σε πολύ καλή ποιότητα και όλα είναι τα πουκάμισα, μισό, είναι στην τιμή των 22 ευρώ και τα τρία αυτά πουκάμισα που σας δείξαμε. Τα νούμερα τους είναι medium large και είναι γενικώς άνετα οι γραμμές τους. Η φούστα είναι στα 29 ευρώ.
Αυτά. Και πολύ καλή ποιότητα. Και πολύ καλή Κάμισα ποιότητα. Και το μπλουζάκι φανταστικό. Πάρα Το μπλουζάκι πολύ. το μακρό είναι στα 18. Πολύ ωραία. Δεν χάιδεψε τη λίγο, ρε. Πάρα πολύ ωραία. Εντάξει, έρχεται το super top model, πολύ να... Εγώ θα μπω με όπιστες, γιατί και με όπιστεν θα σας μείνω. Για να ψεύδε, παιδί μου. Τι βλέπουμε εδώ, βλέπουμε ένα υπέροχο πουκάμισο, που εδώ έχει διαφάνεια στο μανίκι, δερματίνη, μήκος πάρα πολύ ωραίο, μπορείς να το φορέσεις είτε με παντελώνα πιο μπροστέλα, εδώ και γίνα μπροστά. Έχει και εδώ λίγο δερματίνη για να συνδυάζεται, το φοράει με μια κόκκινη παντελώνα και είναι εξαιρετικό. Το πουκάμισο είναι στα 34 ευρώ, η παντελώνα η κόκκινη είναι στα 22. Προσθέστε. Κρατήστε το γιατί το θέλω. Το θέλεις. Θέλω, μου άρεσε το όπισθεν. Το όπισθεν της άρεσε. Έλα, όχι, δεν λέμε υπονοούμενα. Δεν είναι εξαιρετικό. Είναι εξαιρετικό έτσι κι αλλιώς. Είναι εξαιρετικό. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Μαγά, το πουκάμισο με τα ρολόγια είπαμε 22 ευρώ. Ναι, 22 ευρώ. Η κυρία Ουρανία Χριστάκη, αυτό με τα ρολόγια έκλεισε, λέει 22 ευρώ. Εντάξει. Οκ, ευχαριστώ Ουρανία. Λοιπόν, θα συνεχίσω εγώ λιγάκι τώρα. Θα σας δείξω ένα ωραίο σετάκι. Παντελόνι, κροπ, παντελώνα κροπ. Από πάνω ένα πουκάμισο, μας έπεσε, θα το πιάσουμε. Συμβαίνουν αυτά στα live, καλέ. Το έχω συνδυάσει με αυτή την μπλούζα, η οποία κάνει ένα πολύ ωραίο ντεγκραντάρισμα εδώ. Δεν είναι και πολύ ωραία τα χρώματα. Και το σετ, η πρόταση δηλαδή, είναι αυτή. Η μπλούζα από μέσα αυτή. Να φαίνεται η μπλούζα κάτω από την παντελώνα, είναι πάρα πολύ ωραίο και πάρα πολύ μόδα. Και το, αν θέλεις το δένεις, αν θέλεις δεν το δένεις και το αφήνεις έτσι. Αυτό το σετάκι, περιμένετε, που γράφω σετ, είναι στα 59 ευρώ και η μπλούζα είναι στα 18. Πάμε να σου δείξω τώρα κάτι σε έτσι ένα πιο χαρούμενο και νεανικούλι. Παντελόνι σε ένα πολύ ωραίο ουρανί θα το πω, σε μπάκι με τις τσέπες του, με πολύ ωραία λυσιδούλα εδώ. Εγώ το έχω συνδυάσει με αυτή την μπλούζα, που είναι στην ίδια απόχρωση. Υπάρχει και αυτή η μπλούζα που φοράω εγώ, είναι το ίδιο σχέδιο. Αν δεν θέλεις να είσαι όλη γαλάζια, αν δεν είσαι νέα δημοκρατία, ρε παιδί, δεν είσαι κάτι άλλο, τι να πω. Και από πάνω, από αυτό το σετ, έχω βάλει αυτή την υπέροχη ζακέτα, η οποία είναι σε ένα απαλό μοβ, θα σας τη δείξω μόνη της. Έχει πολύ ωραίο μανίκι, είναι oversize, άνετα με όλα τα χρώματα, ό,τι χρώμα φανταστείς τη πάει. Και έχω βάλει και αυτό το πολύ ωραίο μαντίλι, τελειώ. Θα σας πω και τις τιμούλες τώρα να ξέρετε. Λοιπόν, το παντελόνι στα 42 ευρώ, η μπλούζα είναι στα 12 και η ζακέτα είναι στα 32, σύνολο 86 και όπως είπαμε, το μαντίλι είναι δώρο. Να δείξω 2-3 φουστανάκια. Όχι, θα δούμε την κουμπαραμέρη. Έλα κουμπαραμέρη, δεν πειράζει που είναι μακρύ. Εμείς είμαστε κοντές και τσαχπίνες, λέμε τώρα. Φοράει ένα πάρα πολύ ωραίο σετ βερντέ, το οποίο έχει στράσει τα μανίκια, έχει διαφάνεια στον ντεκολτέ, το παντελόνι του είναι ελαφρά καμπάνα, είναι πάρα πολύ άνετο. Και το στόλισε και με το μαντίλι του αυτό το υπέροχο. Θα δούμε μέρη που παραμέρει. Το σετ είναι στα 74 ευρώ. Και το μαντίλι φυσικά δώρο. Αυτά. Συνεχίζω. Για άλλα Κατερίνα. Έχουμε μπαζάρ σήμερα, εκτόσεις. Σήμερα έχουμε μπαζάρ και εκτόσεις. Βεβαίως, οι τιμές που σας λέω είναι με την έκπτωση. Φαντάζομαι ξέρετε, όσοι ξέρετε ότι έχω πολύ ποιοτικά ρούχα. Δεν έχω πολύ φτηνό ρούχο. Δηλαδή,
Όταν λέω πολύ φθηνό ρούχο, έχω μπλουζάκι ας πούμε από 18 ευρώ. Πιο φθηνό πεθαίνεις, δεν είναι να το βάλεις επάνω σου. Προσέχω πάρα πολύ τις ποιότητες που αγοράζω και δουλεύω πάρα πολύ ελληνικό ρούχο γιατί πρέπει ο ένας να στηρίζει τον άλλον και δεν είναι καλό από πολλές απόψεις το να δίνουμε τα λεφτά μας στα κινέζικα. Τώρα δεν θα κάνουμε εδώ πολιτική ανάλυση, αλλά τέλος πάντων σας λέω τι κάνω εγώ. Οι υπόλοιποι μπορείτε να κάνετε ό,τι θέλετε. Η Κατερίνα λοιπόν φοράει μια πολύ ωραία φούστα στενή δερματίνη. Πολύ ωραία. Είναι εξαιρετική. Έχει ένα πολύ ωραίο φερμουάρ εδώ. Είναι σεξι. Είναι σεξι. Μπορεί να φορέσει με πέδιλο. Με πέδιλο, ναι. Από πάνω με ένα πουλοβράκι, αν κάνει ψήφικα, μπορεί να το βάζει και με ένα τισέρτ, ό,τι θέλει. Εγώ έβαλα αυτό το μπουζάκι που έχει λίγο την τσαχπινιά του εδώ πέρα. Ναι. Αυτά τα ωραία. Είναι πάρα πολύ μαλακό. Είναι πολύ Για αυτή την μαλακό και εποχή. αυτή η εταιρεία φέρνει πλεκτά που έχουν 30% μαλλί μέσα. Είναι πολύ σπάνιο να βρει σήμερα πλεκτό που να έχει 30% μαλλί. Φαντάζομαι το Μπορεί ξέρω. να βάλει και ένα ωραίο ζωνάκι αν θέλει. Εδώ ένα πολύ μικρό διακριτικό. Από πάνω μπορεί να βάλει να επιλέξει. Εμεί έχουμε επιλέξει ένα μπομπεράκι πράσινο. Αυτό το μπομπεράκι το πράσινο. Είναι Θα πάρα του πολύ δώσεις ωραίο. λίγο χρώμα. Και να βγεις, να πας μια βόλτα ρε παιδί μου. Είναι πάρα πολύ όμορφο. Η φούστα είναι πάρα πολύ μαλακή, δεν είναι σκληρή η δερματίνη. Έχει φερμαράκι εδώ πέρα, μπορεί να το ανοίξει όσο θέλει. Να κάνει τη τσεχπινιά σου. Και είναι φανταστικό. Μου αρέσει πάρα πολύ. Μπράβο. Χαίρομαι. Να πω τις τιμές. Έλα πίσω να πω τις τιμές. Δεν είπα τιμές. Τι. Παρακαλώ. Λοιπόν, η φούστα είναι στα 29. Η μπλούζα είναι στα 32 και το μπομπεράκι είναι στα 18. Συνόλο 79. Και εσύ θα πάρεις μαντήλι, χας με φοράμε, εντάξει. Συνεχίζω τώρα, θα συνεχίσω να σας δείξω εγώ λίγο μέχρι να ετοιμαστεί κανένα κορίτσι. Θα σου δείξω κανένα ωραίο φορεματάκι τώρα. Για κοίτα. Αυτό το φορεματάκι είναι πάρα πολύ ωραίο, χαρούμενο, ανοιξιάτικο. Μπορείς να το βάλεις σαν φόρεμα, μπορείς να το βάλεις σαν μπλουζοφόρεμα, με το τζιν σου, με κολάν, με ό,τι θέλεις. Και από πάνω μπορείς να το συνδυάσεις με αυτή την πολύ ωραία ζακετούλα και να είσαι ανοιξιάτικη ρε παιδί μου. Να πας να περπατήσεις στους αγρούς. Το φουστάνι είναι στα 22 ευρώ και το ζακετάκι είναι στα 27. Έχω να σου δείξω και δύο άλλα πάρα πολύ ωραία φορέματα, πλεκτά, βαμβάκι με συνθετικό, που σημαίνει ότι φοριούνται άνετα την άνοιξη. Έχουν ελαστικότητα, υπολόγιζε ότι μπορείς να τα βάλεις medium large και extra large ίσως, αν έχεις ένα στρωτό σώμα. Έχει κοτσίδες η πλέξη, είναι πολύ ωραίο και από πάνω έχουν επίστρωση με ασημή χρώμα. Οπότε, εντάξει, είσαι απαστράπτουσα, ανοιξιάτικη και απαστράπτουσα. Αυτά τα δύο, πού είναι το χαρτί μου, το χάσα ρε παιδιά, είναι στα, που είναι η Μάγδα, το χάσαμε, βάση περιπτώσει θα σου το πω τώρα, μπαμ μπαμ μπαμ, είναι στα 27 ευρώ το καθένα. Για πάμε να συνεχίσουμε, ποια είναι έτοιμη, έλα Πολίνα. Τι φοράς κουκλάκι μου? Ένα υπέροχο φόρεμα που όπως βλέπετε και σε καλό και με τον τένιμα πάνω το τζίτο μπουφανάκι το κάνουμε και πιο απογευματινό. Ναι. Κόβει τη μέση, έχει αυτό. αυτό το δέσιμο Έχει εδώ. ένα δέσιμο εδώ το οποίο καμουφλάρει εδώ. Είναι καταπληκτικό στο καμουφλάζ του. Έχει ένα ωραίο σκισιματάκι. Γίνα πίσω λίγο να δούμε την εφαρμογή. Έχει πολύ ωραία εφαρμογή πίσω. Σκέφτηκα και το συνδύασα με αυτό το μπουφανάκι, έτσι για να το κατεβάσουμε λίγο, να μην γίνει πολύ βραδινό. Το ντεκολτέ του είναι απλό, πέταλο. Βάλαμε και αυτό το μαντήλι να δώσουμε λίγο χρώμα στη ζωή. Το οποίο είναι εδώ και αυτό. Ναι. Και η τιμή του είναι 53 ευρώ το φόρεμα και το μπουφανάκι το τζιν στα 38, σύνολο 73. Αυτά. Ποια άλλη είναι έτοιμη, ποια άλλο κορίτσι. Για έλα κουκλάκι εσύ.
Έχουμε κυκλάκι. Να τη, καλώς τη. Και πες μας. Μια φορά μια πολύ ωραία καπαρτίνα, η οποία είναι πολύ ανάλαφρη για αυτή την εποχή. Ναι, είναι ιδανική. Ωραία ποιότητα. Μου αρέσει το που κάνει αυτό το λίγο το φουσκωτό το μανικάκι. Της δίνει κάτι. Της δίνει κάτι. Από μέσα είναι βαμβακερούλι, ωραίο. Έχει ζωνάκι. Φαίνεσαι, φαινόμαστε, γιατί κάπου το έχασε λιγάκι. Όχι. Το χάσαμε λίγο. Τώρα είμαστε εντάξει. Έχει ζωνάκι. Είναι πάρα πολύ ωραίο το χρώμα της. Τη στείλεις όσο θέλεις. Μπορεί να βάλεις και αυτά τα πανέμορφα φουλαράκια, όπως εσύ θέλεις. Και Ωραίο θα ήταν να το φορέσεις και στο κεφάλι, έτσι, να κάνεις τη μαντέρα. πάρα πολύ ωραίο είναι. Είναι πολύ μαλακά. Για είναι δείξε πολύ- μας και τι φοράς από μέσα. Και από μέσα φορά ένα καταπληκτικό φόρεμα. Έχει τη ζωνούλα στη Κρουαζέ. μέση του σφίξου κρουαζέ. Έχει το σεξ στοιχείο εδώ. Είναι πάρα πολύ ωραίο κρουαζέ εδώ. Εμένα μου είναι λίγο μεγάλο. Ναι, Ναι, εντάξει. θέλει λίγο πιο πολύ Θέλει στήθος. λίγο πιο... Ναι. Είναι για λάρτσι που μέρο αυτό Ναι. να στρώσει Ναι. ωραία. Αλλά δεν Έχει τη πειράζει. ζωνούλα του που μπορεί να τη σφίξει όσο θέλεις. Τονίζει, ξεχωρίζει δηλαδή η μεσούλα από το υπόλοιπο σώμα και είναι καταπληκτικό. Ωραίο χρώμα, ωραία ποιότητα και πολύ ωραία αυτά που κάνει Υφή. μέσα η υφή του. Κάνει Είναι σαν βελούδο. σαν βελούδο και Ναι. είναι ανάγλυφο, κάνει λίγο σαν πλισέ, λεπτό πλισέ. Το μανικάκι του είναι 3/4. Το μπορεί να το τραβήξει λίγο πάνω γιατί έχει λαστικάκι στο κάτω μέρος και είναι καταπληκτικό. Εντάξει, και μπορείς να το βάλεις το Ακόμα- πρωί μέχρι το βράδυ ναι. ανάλογα με το τι θα Ακόμα το και με μπορεί να συνδυάσεις. βάλεις, με μπαλαρινίτσες μπορεί να το βάλεις. Ακόμα με και με αρβιλάκι, και μπορεί με να το βάλεις με αρβιλάκι, χοντρό άνετα, καλσόν. άνετα. Πάρα πολύ ωραίο είναι αυτό. Να σας πω τις τιμές. Το φόρεμα είναι στα 34, η ζώνη είναι στα 8 ευρώ και η καπαρτίνα είναι στα 39 ευρώ. Σύνολο 81. Και το μαντήλι, έτσι. Το βαλίνι. Συνεχίζω τώρα να σας δείξω εγώ κανένα ρουχαλάκι ακόμα, γιατί έχω πιο πολύ που δεν είναι έτοιμο. Πάμε. Ένα πολύ ωραίο φουστάνι, μπλουζοφόρεμα, φόρεμα, μίνι. Φαντάσου το πάνω σου και σκέψου πώς θέλεις να το φορέσεις. Και από πάνω, επειδή είναι άνοιξη και τα λουλούδια ανθίζουν, πώς να το φορέσεις με αυτό. Ναι, ωραίο. Και να κυκλοφορήσεις άνετα, αν ζεσταθείς το βγάζεις, μπορείς να το βάλεις στα τρακτερωτά σου ποτάκια, με ένα καλτσόν, με ένα κολάν. Τέλος πάντων, σκέψου, άρχισε και να σκέφτεσαι πώς θα πας βόλτα τώρα που ανοιξιάζει ο καιρός. Να βρω τιμή γιατί έχω ξεχάσει φυσικά. Το φόρεμα είναι στα 22, το ξαναδείχνω. Έχει πολύ καλή τιμή και στα 26 ευρώ είναι η εσάρπα, ας πούμε, που πάνω. Να σου δείξω και αυτό το φορεματάκι, το οποίο είναι στο ίδιο ύφος και στο ίδιο στυλ, και αυτό είναι στα 26 ευρώ. Μπορώ να σου δείξω και αυτό. Να το φορέσεις με τα σνικεράκια σου, με τα μποτάκια σου, να εκράμεις. Είναι... Και συνεχίζουμε. Για έλα Πολυνάρα. Εντάξει. You are the number one. Όχι, παραδεχτείτε το σετάρισμά μου, παραδεχτείτε με παρακαλώ. Με αρδίλα. Λοιπόν, φούστα, παγετούλα. Μην κολώνεις, η παγετούλα θα φορεθεί όλο το καλοκαίρι. Ανετότατα. Με πουκάμισο, βαμβακερό στενό. Υπέροχο βαμβάκι. Είναι βαμβάκι 100%, δεν υπάρχει, εφαρμοστούλη. Και αυτό το υπέροχο φουλάρι γραβάτα, έτσι για να δώσουμε μια τσαπινιά και ένα φως. Τις το έχω φορέσει με αρβιλάκια, γιατί μου αρέσει πάρα πολύ η παγέτα με το αρβιλάκι. Μπορεί να τη φορέσεις τώρα και αργότερα να τη φορέσεις με τα σνικεράκια σου. Ένα μπλουζάκι μακό απλό από πάνω, χωρίς πολλά, ένα ωραίο κολλιέ, μεγάλα σκουλαρίκια. Είναι εύκολο και φοριέται πια πολύ απλά. Πάνε εκείνα που ξέραμε, σαν με παγέτες, γόβες και όλα αυτά. Τα φέραμε όλα στα μέτρα μας τώρα, κορίτσια, για να μπορούμε να κάνουμε ό,τι θέλουμε. Μια χαρά. Τι λες? Τιμή τώρα θα σου πω. Τιμή. Έχεις άλλα δύο φορές ακόμα. Η φούστα είναι στα 26, το πουκάμισο που είναι βαμβακερό είναι στα 24. 50 ευρουλάκια βρε, τι είναι.
Εξαιρετικό. Και το μαντιλάκι είναι δώρο, να ξέρεις. Ή αν θέλεις να αγοράσεις μόνο το μαντιλάκι, είναι στα 8 ευρώ. Θα συνεχίσω εγώ εδώ με ένα ωραίο φόρεμα μακρύ. Είναι λεπτό πλεκτό, οπότε μπορείς να το βάλεις άνετα τώρα. Έχει πολύ ωραίο μήκος. Εδώ έχει ένα ντραπάρισμα, το οποίο επίσης κρύβει και είναι πολύ ωραίο να το βάλεις με τα ποτάκια σου, με κανένα ωραίο φουλάρι από πάνω, να το σκεφτείς και με διάφορα άλλα, δηλαδή για φαντάσου το να βγεις έξω έτσι, πόσο ωραίο θα είναι. Είναι σε πάρα πολύ καλή τιμή, η οποία είναι στα 24 ευρώ. Ωραίο. Κάνεις μία διαφορά και φοράς και ένα χρώμα ανοιχτό. Εδώ θα σου δείξω ένα τζιν φουστανάκι, το οποίο είναι στα 34 ευρώ, είναι βαμβάκι, είναι σε μιζιέ, έχει τη ζώνη του μαζί, η οποία είναι ας πούμε δερμάτινη, κοτσίδα, έχει πάρα πολύ ωραίο μήκος, μανικάκι που γυρνάει και είναι τέλειο να το βάλεις τώρα, από εδώ και πέρα. Είτε με μια ζακέτα, με την καπαρντίνα, με ένα κοντό μπουφάν, με μποτάκια, με γόβες, με σνίκερ, με ό,τι γουστάρεις τέλος πάντων. Σου δείξω και ένα άλλο φορεματάκι, σε καρό. Είναι small, είναι στα 22 ευρώ, έχει ζωνούλα, είναι σε μιζιέ, πολύ ωραίο μαλακό υφασματάκι, το οποίο μπορείς να το φορέσεις ακόμα και σαν μακριά ζακέτα, δηλαδή να βάλεις ένα μακό, το κολάρι σου, το τζιν σου και από πάνω να το φορέσεις ανοιχτό σαν ζακέτα. Είναι εξαιρετικό. Έτοιμη! Έτοιμο το κορίτσι! Όχι. Για να σε δούμε, βρε παιδί μου, κι ας μην είσαι και τόσο ωραία. Όχι ωραία είσαι, εννοώ, τόσο φτιαγμένη. Έλα, έλα, Θεά, έλα. Φοράει μια παντελώνα η Πολίνα. Άστο το κάνω. Μην αγχώνεσαι. Εδώ τα φοράμε όπως θέλουμε. Λοιπόν, φοράει ένα πουκάμισο φίδι. Φίδι τέλειο. Φίδι, μας φάγαν τα φίδια. Παντελώνα σε πολύ ωραίο ύφασμα με πιέτες εδώ και λάστιχο στη μέση. Και από πάνω έχει βάλει αυτή την ασημή ζακετούλα. Είναι πλεχτή, είναι ευάερη και ευήλια. Ευάερη σίγουρα. Πάει πολύ ωραία με τα τζιν και ας μην το φαντάζεσαι. Δηλαδή με ένα τζιν, ένα μακό μπλουζάκι και ένα σνικεράκι, αυτή η ζακετούλα θα... Και την τζιν φούστα που και έβαλα με την πριν. τζιν φούστα που έβαλες πριν, θα δώσει μια καινούρια νότα. Και να σου πω τις τιμές. Θα σου πω κιόλας ότι η ζακέτα υπάρχει και σε μαύρο. Με λίγο ασημοκλωστή μέσα. Παίρνει νούμερα, οπότε δεν έχεις πρόβλημα να τη φανταστείς και να τη φορέσεις. Η ζακέτα είναι στα 29 ευρώ, το πουκάμισο στα 22 και η παντελώνα είναι στα 28. Σύνολο 79. Και μαντήλι, έτσι, μην το ξεχνάμε. Επιστρέφω. Επιστρέφει μάλλον ένα και τελευταίο. Νομίζω ότι κάπου εδώ τελειώσαμε. Δεν ήθελα να σας κουράσω πολύ. Είναι και η πρώτη μου προσπάθεια. Δεν ξέρω τι έκανα, τι κατάφερα, δεν έχει σημασία. Σημασία έχει η διάθεσή μου. Πιστεύω να περάσετε καλά, να πήρατε ωραίες ιδέες. Το βίντεο θα το κοινοποιήσω και στο Fashion Gallery στην ομάδα για να μπορείτε να το ξαναδείτε με την ησυχία σας και αν θα κλείσετε κάτι να παραγγείλετε. Να μιλήσετε στις φίλες σας για μένα, εντάξει, και να πείτε ότι κάνω πολύ ωραίο styling πέρα από το ότι έχω πολύ ωραία ρούχα. Επίσης μπορείτε να πείτε άνετα ότι είμαι και ψωνάρα, δεν τρέχει τίποτα. Είμαι του καλλιτεχνικού, ρε παιδί μου. Η κυρία Ουρανία Χριστάκη λέει ωραίο το παντελόνι της Πολυνάς. Το Είναι πράσινο. πολύ ωραίο αυτό το παντελόνι. Τι ποιότητα είναι? Είναι κρέπ, θα σου το πω. Ωραία. Κρέπ γυαλιστερό. Τι γράφει το κορίτσι. Αυτό. Την ποιότητα να της πούμε. Εντάξει. Θα στα πω και από το τηλέφωνο, βρε αγαπημένη μου, ό,τι θέλεις. Και λέω τώρα, να κλείσουμε,
να σας δείξω ένα καινούριο ρούχο. Αυτό που θα φορεθεί τώρα το Πάσχα. Το κόκκινο το Πάσχα παίζει τρελά. Έχω ένα εξαιρετικό κουστούμι εδώ, με ελαστικό παντελόνι, θα έρθει και θα το έχω σε νούμερα, καμπάνα, και από πάνω έχει ένα πολύ ωραίο σακάκι με ανοίγματα εδώ στο πλάι, τύπου Chanel, θα το γυρίσω να το δείτε και πίσω, είναι πάρα πολύ ωραίο. Και έχει ένα φερμουάρ για κούκωμα, το οποίο το κάνει πολύ πιο σπόρο. Φαντάσου τώρα μπορείς να βάλεις αυτό το σακάκι με το τζινάκι σου. Ένα σπρωμακό και να πας όπου θέλεις. Και τα σνικεράκια σου. Θα πάρω ποσοστά από τα σνικέρια και από τα μποτάκια, τα τρακτέρετα. Χαιρετώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να βγάλω και το γυαλί της μυοπίας. Και θα τα πούμε. Φιλάκια πολλά.